την προσοχή των κτηνοτρόφων εφιστά ο πρόεδρος του συλλόγου τους αναφορικά με τα φαινόμενα ζωοκλοπών που σημειώθηκαν τελευταία. Αισιοδοξία στην αγορά της καβάλας για την πασχαλινή κίνηση. Προσπάθειες για αποζημιώσεις στον ποταμό Ευρώ. Ξεκίνησε η διαδικασία των αιτήσεων για τα πεντάμινα στους Δήμους. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το Δελτίο Ειδήσεων από την Αλφα Τηλεόραση Βορείου Ελλάδος. Σε ένα περίπου εξάμηνο τοποθετεί η κυβέρνηση την ολοκλήρωση των διαδικασιών για τη ρύθμιση των κόκκινων δανείων, όπως προκύπτει από σχετικό έγγραφο που υπογράφει ο Υπουργός Οικονομίας, Υποδομών και Ναυτιλίας Γιώργος Σταθάκης και διαβιβάστηκε στη Βουλή στις 2 Απριλίου. Σύμφωνα με τον Υπουργό, επίκειται νομοθετική ρύθμιση που αποσκοπεί σε μια ριζική ανακούφιση των οφειλετών και σε μια συνολική διευθέτηση των ιδιωτικών χρεών με ισχυρά κοινωνικά κριτήρια και με προοπτική να δημιουργηθούν οι προϋποθέσεις ώστε τα κόκκινα δάνεια να γίνουν πράσινα και να εξυπηρετηθούν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Το σχέδιο αυτό, σύμφωνα με τον κύριο Σταθάκη, θα περιλαμβάνει δύο σκέλη. Αφενός, τη δημιουργία ταμείου, στο οποίο θα μεταφερθούν τα δάνεια των υπερχρεωμένων φτωχών οικοκυριών, αφετέρου, την αναμόρφωση του ισχύοντος νόμου για τα επιχειρηματικά δάνεια των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Ωστόσο, οι τεχνικές πλευρές και οι προδιαγραφές της σύνθεσης αυτής μελετώνται και παράλληλα διεξάγεται διαβούλευση με όλες τις εμπλεκόμενες πλευρές. Οι διαδικασίες αυτές προβλέπεται να ολοκληρωθούν σε ένα περίπου εξάμηνο, ενημερώνει ο κ. Σταθάκης. Το έγγραφο διαβιβάστηκε έπειτα από ερώτηση που είχε καταθέσει η βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Άννα Καραμανλή και αφορούσε την υπαγωγή επιχειρήσεων που κατέχουν κουρεμένα ομόλογα του ελληνικού δημοσίου στη ρύθμιση για τα κόκκινα δάνεια. Πρόκειται για επιχειρήσεις προμηθευτές του ελληνικού δημοσίου που πραγματοποίησαν πωλήσεις επιπιστώσεις στο δημόσιο και για τις πωλήσεις αυτές πληρώθηκαν με ομόλογα του ελληνικού δημοσίου. Τα ομόλογα αυτά κουρεύτηκαν και οι επιχειρήσεις βρέθηκαν εκτεθειμένες στις τράπεζες εφόσον είχαν δώσει τα ομόλογα για εγγύηση τραπεζικών δανείων. Ο Υπουργός Οικονομίας στην έγγραφη απάντησή του επισημαίνει ότι η κυβέρνηση κατέθεσε πρόταση για τη σύσταση Εξεταστικής Επιτροπής που θα διερευνεί τις συνθήκες υπαγωγής της χώρας στα δύο μνημόνια, θα διευκρινίζει και θα διαλευκάνει μεταξύ άλλων τις συνθήκες κάτω από τις οποίες υλοποιήθηκε η αναδιάρθρωση του ελληνικού χρέους, η οποία οδήγησε στην απομείωση των αποθεματικών των ασφαλιστικών ταμείων, την οικονομική καταστροφή των μικροομολογιούχων, ενώ ταυτόχρονα οδήγησε στην ανάγκη για την ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Να αλλάξουμε κλίμα, την προσοχή όλων των κτηνοτρόφων, συνιστά ο πρόεδρος των κτηνοτρόφων Δράμας, Γιάννης Κιουτσιούκης, αρσηματά την πρόσφατη οικονομική καταστροφή που υπέστη συνάδελφός του. Άγνωστοι μέχρι στιγμής δράστες άδειασαν ολόκληρη κτηνοτροφική μονάδα με εγωπρόβατα στο μοναστηράκι Δράμας, ενώ παρόμοια περιστατικά εμφανίστηκαν και σε άλλα σημεία του νομού Δράμας. Μετά το πρόσφατο περιστατικό ζωοκλοπή στο τοπικό διαμέρισμα Μοναστηριακίου, ο πρόεδρος κτηνοτρόφων νομού Δράμας συνέστησε την προσοχή όλων των κτηνοτρόφων του νομού, καθώς δεν είναι ένα μεμονωμένο περιστατικό, αλλά έχουν καταγραφεί και άλλα. Συνιστά προσοχή, καθώς δεν δικαιούνται αποσημειώσεις οι κτηνοτρόφοι των οποίων τα ζώα κλέπτονται, και απευθύνει έκκληση σε όσους γνωρίζουν κάτι να μιλήσουν στις αρμόδιες αρχές. Ενημέρωσα όσους μπορούσα για το γεγονός. Πράγματι, την Πέμπτη το πρωί κλάπηκαν από το μαντρί του Τακοφάνη Μάκη από το μοναστηράκι 40 προβατίνες με τα αρνιά τους, δηλαδή σύνολο 80 πράγματα. Οι συνθήκες που έγινε το γεγονός δείχνει ότι κάποιος ήξερε πολύ καλά το μέρος με τον τρόπο που άνοιξε την πόρτα και όλα αυτά. Επίσης, έχω ενημερωθεί ότι και στον Ξεροπόταμο γίνανε κάποιες κλοπές αυτές τις μέρες και γενικότερα αυτές τις μέρες θα πρέπει να επιστήσω την προσοχή του κόσμου ώστε να προσέχει, γιατί το φαινόμενο αυτό έχει γίνει επανειλημμένα. Πιστεύετε πως αυτό που συμπέφτει με το Πάσχα παίζει κάποιο ρόλο? Νομίζω ότι παίζει το ρόλο του, αλλά στη συγκεκριμένη περίπτωση το Ακοφάνι ήταν κάτι πολύ ιδιαίτερο, οργανωμένο θα έλεγα. Τι συνιστάτε στους κτηνοτρόφους? Προσοχή. Τι άλλο μπορώ να κάνω? Αυτή τη στιγμή εγώ θα κάνω μια έκκληση τουλάχιστον ως προς κάποιους άλλους συναδέρφους ή κάποιους ανθρώπους ή πολίτες που έχω, αν έχουν δει καμία κίνηση περίεργη, να την αναφέρουν στην αστυνομία, ούτως ώστε να βρεθεί αυτός που έκανε αυτή τη ζημιά στον Τακοφάνη. Η ζημιά μπορεί να καλυφθεί από το κράτος ή από κάποιον άλλο φορέα? Σε καμιά περίπτωση. Δεν προβλέπεται, δεν υπάρχει κάποιος τρόπος για να αποζημιωθεί ο άνθρωπος. Αισιόδοξοι για την πασχαλινή αγοραστική κίνηση είναι οι ιδιοκτήτες κρεοπολίων και καταστημάτων με συναφή ήδη στην Καβάλα. Οι καταναλωτές έχουν αρχίσει τις αγορές τους για το πασχαλινό τραπέζι παρά τις κακές καιρικές συνθήκες που επικρατούν στην περιοχή. Άλλωστε, σύμφωνα με τις προβλέψεις της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας, η Κυριακή του Πάσχα αναμένεται να είναι ηλιόλουστη.
Ιδιαίτερα αισιόδοξοι και ικανοποιημένοι παρουσιάζονται οι ιδιοκτήτες καταστημάτων με είδη που έχουν την τιμητική τους στις Άγιες ημέρες του Πάσχα. Αυγά, βαφές αυγών, κατσικάκια και αρνιά, τσουρέκια και σοκολατοειδή κυμαίνονται στις ίδιες τιμές με τις περσινές, ενώ φέτος πολλές είναι και οι προσφορές στα πασχαλινά είδη. Σύμφωνα με δηλώσεις των καταστηματαρχών, οι καταναλωτές παρά τις δυσμενείς οικονομικές συνθήκες φαίνεται πως δεν τσιγκουνεύονται τις πασχαλινές αγορές και θα τιμήσουν τα έθιμα των ημερών τσουγκρίζοντας αυγά, ανταλλάζοντας λαμπάδες, τσουρέκια και σοκολατένια αυγά, σουβλίζοντας τον παραδοσιακό οβελία και στρώνοντας πλούσιο πασχαλινό τραπέζι. Ο κόσμος προσπαθεί πάντα, μέρες που είναι, να κάνει το έθιμο. Η κίνηση στα αυγά είναι, θα έλεγα, πάρα πολύ ικανοποιητική. Βέβαια, κατά ψέματα, το τελευταίο διάστημα είχαμε μια πτώση γενικά, όπως σε όλη την αγορά πιστεύω, μια φοβία του κόσμου με το τι μέλη γενέστε για το αύριό του. Ο κόσμος όμως παρόλα αυτά θα βγει έξω, θα κάνει το νοβελία του, θα ψήσει τα μπουτάκια του, θα ψήσει το κοτόπουλό του και πάνω απ' όλα σίγουρα θα βάψει τα αυγά του. Και ελπίζω ότι θα του δώσει και λίγο μια τόνωση ηθικού που χρειαζόμαστε όλοι μας τις μέρες που περνάμε. Οι τιμές που κυμαίνονται περίπου? Οι τιμές θα έλεγα ότι είναι καλύτερες από πέρσι. Οι προσφορές και όλοι οι υπόλοιποι συνάδελφοι ήδη έχουν βγει σε μεγάλες προσφορές και οι εταιρείες με τα κοτόπουλα αλλά και οι εταιρείες με τα αυγά βοηθάνε πάρα πολύ αυτές τις μέρες να πέσουν. Θα έλεγα ότι από πέρσι είμαστε περίπου στο 20 με 25% κάτω τιμές του. Βλέπετε ότι ο κόσμος πλέον προτιμάει να μην κάνει ένα κατσίκι ή ένα αρνί, αλλά να πάρει ένα κοτόπουλο στον αρχή. Χωρίζεται, θα έλεγα, σε δύο μέρη ο κόσμος. Ο κόσμος που προσπαθεί έστω και κάπως να πάρει έστω και μισό κατσίκι να κάνει μέσα στο φούρνο ή έστω να το κάνει στο φούρνο ή στη γάστρα ή οπουδήποτε αλλού. Αλλά και ο κόσμος που δεν μπορεί θα έρθει να πάρει ένα μεγάλο κοτόπουλο, να κάνει μαγειρίτσα, όχι ίσως με τα εντόστια του κατσικιού, αλλά να κάνει με το κοτόπουλο. Υπάρχει μια σχετική κίνηση. Το αυγό είναι ένα είδος που δεν λείπει από το ελληνικό τραπέζι το Πάσχα, είναι παραδοσιακό. Πιστεύω ότι και αυτός που δεν έχει, που έχει ελάχιστα χρήματα στα χέρια του, θα το αγοράσει. Πάει καλά η κίνηση, είμαστε ευχαριστημένοι και ευχόμαστε το καλύτερο για όλο τον κόσμο. Καλή Ανάσταση, καλό Πάσχα, με υγεία και εύχομαι όλα καλά να πάνε. Οι τιμές είναι σταθερές εδώ και πολλά χρόνια, προς τα κάτω πάνε, προς τα πάνω δεν πάνε. Είναι καλές και οι τιμές. Εντάξει, βέβαια για τα χρήματα του κόσμου, για την τσέπη του κόσμου μπορεί να μην είναι, αλλά έχει και φτηνό αυγό και καλό. Όταν ψάξει κανείς θα το βρει. Όλα νομίζω είναι καλά. Η παράδοση συνεχίζεται και φέτος. Οι νονοί όσο μπορούν να ανταποκρίνονται στα δώρα τους, στα τσουρέκια τους, στα πασχαλινά αυγά, στα αυγουλάκια για το βαφτιστικό τους. Στα πλαίσια βέβαια της γενικότερης κρίσης, αλλά ο κόσμος γενικά ανταποκρίνεται και φέτος. Είστε ικανοποιημένοι? Είμαστε ικανοποιημένοι, είμαστε πολύ ικανοποιημένοι. Ο κόσμος έστω και με αυτά που διαθέτει, καταναλώνει. Οι τιμές πώς είναι? Οι τιμές είναι στα πλαίσια της περσινές. Είναι εκεί κειμενόμαστε και φέτος, στις τιμές και στα τσουρέκια και στα αυγά. Και σε ορισμένα είδη έχουμε και κάποιες προσφορές και λίγο φθηνότερα ίσως από πέρσι. Άρα φέτος συναντάμε αρκετές προσφορές σε πολλά είδη, όπως είναι και τα αυγά, τα σοκολατένια και οι λαμπάδες. Σωστά, σωστά. Προσπαθούμε να δελεάσουμε λίγο το καταναλωτικό κοινό για να μπορέσει να ψωνίσει το κάτι παραπάνω. Δώρα σε επισκέψεις βλέπετε να κάνουν, να παίρνουν κεράσματα? Ναι, ναι, βέβαια, βέβαια. Ιδιαίτερα σε χύμα, αυγουλάκια ή κεράσματα, ο κόσμος προσπαθεί και ψωνίζει, ναι, ναι. Όσοι καταναλωτές δεν έχουν τη δυνατότητα να σουβλήσουν ένα συμπαθέστατο κατά τα άλλα αρνάκι ή κατσικάκι, επιλέγουν να μαγειρέψουν χοιρινό κρέας ή κοτόπουλο. Μεγάλη είναι η ζήτηση επίσης σε κοκορέτσια και κοντοσούβλια, ενώ όπως τονίζουν οι κροεπόλες της Καβάλας, όλων των ειδών τα κρέατα είναι ελληνικά, γεννιούνται και μεγαλώνουν στην περιοχή. Τα πράγματα είναι όπως πέρσι. Βέβαια, ο κόσμος είναι λίγο μουδιασμένος με αυτά που γίνονται. Λογικό είναι, αλλά ο Έλληνας τηρεί τις παραδόσεις. Το κατσίκι ξεκίνησε να έχει κίνηση? Ξεκίνησε, ναι. Γιατί ο κόσμος προτιμάει τα μικρά τα μαγαζιά, εμάς δηλαδή, γιατί πάντα τον εξυπηρετούμε και του δίνουμε την καλύτερη ποιότητα, ελληνικά 100%, όχι ψεκασμένα, και προσπαθούμε να τον κάνουμε όλα τα γούστα. Γιατί μας τιμάει και μας βοηθάει όλο τον χρόνο. Οι τιμές που κυμαίνονται περίπου? Οι τιμές κυμαίνονται γύρω στο δεκάρικο. Ναι. Προσπαθήσαμε, συμπτύξαμε το κέρδος μας, δεν γινόταν. 6,5 ευρώ με 6,80 δώσαν η παραγωγή. Και 1 ευρώ σφακτικά πάει 7,80. Μεταφορικά, ΦΠΑ
πάει 9 φράγκα. Βάλαμε ένα 10-12% και ούτε. Και πόσο να βάλεις? Όταν έρχεται μια κυρία και σε λέει όλο το χρόνο ψωνίζει, σε λέει θέλω ένα μπουτάκι, μια σκουταριά. Το κεφαλάκι αυτό που είναι αγορά, πάνω 8,5 ευρώ, τι να το κάνεις μετά? Πού πάει? Χάνεις το κέρδος από ένα κατσίκι ολόκληρο. Είναι πολύ δύσκολο το Πάσχα. Λογικά εμείς έπρεπε να βάζουμε, να πουλάμε 10-80, εκείνη η τιμή που πρέπει να πάει, και το βάλαμε ένα δεκάρικο. Και αυτά τα μασλάτια που λένε ότι πουλάνε 6,99, και αυτά ξέρουμε τι είναι, αλλά δεν θέλουμε να μιλήσουμε. Εντάξει. Εκτός από τα κατσίκια και κάποιον άλλο, ναι, είδους κρέατα. Κινείται το χοιρινό, το κοντοσούβλι, το σουβλάκι, οι μοσχαρίσχες. Ναι. Ο κόσμος μπορεί... Μερικοί πιο πρωτοποριακοί βάζουν και κότσια στη σούβλα και τα γυρίζουν. Ναι. Από όλη την γκάμα των κρεάτων. Ήδη έχει ξεκινήσει ο κόσμος να προσέρχεται στο φούρνο και να ψωνίζει και σωροπιαστά γλυκά και τη λαμπροκουλούρα με το αυγό και τα νηστίσιμα λόγω Σαραγωστής. Πιστεύω ότι δεν έχει κάνει περικοπές. Είναι πάλι στα περσινά επίπεδα, να σας πω ότι είναι και λίγο καλύτερα, να μην βγω και ψεύτης κιόλας, αλλά έχει κίνηση, ναι, δεν έχει τίποτα. Αν και βρέχει έξω, δεν ξεκίνησε ο καιρός καλά. Και από την προηγούμενη εβδομάδα έχει ξεκινήσει ο κόσμος να ψωνίζει. Βλέπω από τις λαμπρογουλούρες που πούλησα, από τα γλυκά τα σωροπιαστά, από τα τσορέκια με το αυγό. Πώς είναι οι τιμές? Οι τιμές είναι ίδιες με πέρσι, δεν έχει αλλάξει. Δηλαδή τα τελευταία 3-4 χρόνια οι τιμές είναι ίδιες. Ναι, είναι σταθερές οι τιμές. Ξεκίνησε το εορταστικό ωράριο στις αγοράς της Δράμας από χθες, Κυριακή των Βαλιών, και θα συνεχιστεί έως και το μεγάλο Σάββατο. Οι καταστηματάρχες πιθανολογείται να πραγματοποιήσουν ακόμη και κάποιες προσφορές, ενώ η κίνηση στην αγορά συγκριτικά με πέρσι αναμένεται χαμηλότερη, σύμφωνα με δηλώσεις του Προέδρου του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας, Αντώνης Κουλίδη. Χαλινό ωράριο λειτουργίας των καταστημάτων ξεκίνησε χθες, Κυριακή των Βαΐων, και θα τελειώσει το μεγάλο Σάββατο. Η κίνηση της αγοράς αναμένεται χαμηλότερη συγκριτικά με πέρσι, γι' αυτό και ο Πρόεδρος του Εμπορικού Συλλόγου Δράμας απευθύνει έκκληση στους πολίτες να στηρίξουν τα τοπικά καταστήματα. Παράλληλα, σημειώνει πως λόγω οικονομικής αδυναμίας των καταναλωτών, κάποια καταστήματα θα πραγματοποιήσουν προσφορές στα είδη τους. Το ωράριο ξεκίνησε από την Κυριακή, που ήμασταν ανοιχτά, και σήμερα Δευτέρα θα λειτουργήσουν τα καταστήματα Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη και Πέμπτη πρωί, απόγευμα κάθε μέρα, 8.30 με 2, 5.30 με 9 και τη Μεγάλη Παρασκευή 12 με 8 και το Μεγάλο Σάββατο μέχρι τις 3 η ώρα. Συγκριτικά με πέρσι αναμένεται περισσότερος κόσμος? Να πούμε ότι τα πράγματα σε σχέση με πέρσι δεν είναι καλύτερα, είναι χειρότερα. Ήδη το βιώσαμε και την περίοδο των γιορτών των Χριστουγέννων, το βιώσαμε και στις εκτόσεις, και η εικόνα μέχρι τώρα αυτό το εγκατάσταση δείχνει. Η πτώση συνεχίζεται. Περιμένουμε λίγο μήπως μπορέσουν να στηριχθούν τα καταστήματα αυτή τη βδομάδα, και είναι μεγάλη έκκληση προς τους συντοπίτες μας, τους δραμηνούς, να στηρίξουν όσο γίνεται την αγορά της Δράμας και τα δραμηνά καταστήματα. Είναι μεγάλη ανάγκη πραγματικά, και είναι μια περίοδος η οποία είναι και περίοδος διακοπών για κάποιους ανθρώπους. Είναι μια περίοδος που μπορεί και κόσμος να έρθει στη Δράμα από μακριά. Είναι μια περίοδος που πραγματικά υπάρχει έτσι όλες οι προϋποθέσεις να τονιστεί η αγορά. Βέβαια η οικονομική αδυναμία είναι φανής. Αναφορικά με την οικονομία που είναι πεσμένη, έχετε σαν εμπορικό σύλλογος αποφασίσει κάποιες προσφορές αυτό το διάστημα? Λοιπόν, αυτή την περίοδο ομαδικά δεν υπάρχει κάτι σε προσφορά. Ο καθένας μόνος του μπορεί να κάνει, και φαντάζομαι ότι θα συναντήσει και σε κάποια καταστήματα ότι υπάρχουν προσφορές. Εξάλλου η αγορά τα χρόνια της κρίσης λειτουργεί μεγάλη περίοδο με προσφορές και εκτόσεις. Και αυτή την περίοδο νομίζω υπάρχουν καταστήματα που θα έχουν προσφορές, και μην ξεχνάμε ότι αν δεν αλλάξει ο νόμος, το πρώτο δεκαήμερο του Μαΐου είναι δεκαήμερο εκτόσεων. Το Πασχαλινά Μπαζάρ με φιλανθρωπικό χαρακτήρα πραγματοποιήθηκαν στον πεζόδρομο της Μεγάλου Αλεξάνδρου στην Καβάλα. Ο Σύλλογος Πνοή και ο Σύλλογος Φίλων Παιδόπολης Καβάλας έφεραν Πασχαλινή Αύρα στην πόλη με δημιουργίες και ενισχύσεις, και παράλληλα ενίσχυσαν το αίσθημα του εθελοντισμού και της προσφοράς στους συμπολίτες που έχουν ανάγκη. Το καθιερωμένο μπαζάρ με χειροποίητες πασχαλινές δημιουργίες πραγματοποίησε και φέτος ο Σύλλογος Φίλων Παιδόπολης Καβάλας στον πεζόδρομο της Μεγάλου Αλεξάνδρου. Τα έσοδα του μπαζάρ θα διατεθούν για τις ανάγκες των παιδιών που φιλοξενούνται στην Παιδόπολη. Όπως κάθε χρόνο, Χριστούγεννα και Πάσχα, ο Σύλλογος Φίλων Παιδόπολης της Καβάλας, που είναι κοντά στα παιδιά του Παραρτήματος Προστασίας του Παιδιού Καβάλας, διοργανώνει μπαζάρ με σκοπό λοιπόν τα δημιουργήματα να τα διαθέσουμε στο κοινό, και τα χρήματα που θα.
που θα συγκεντρωθούν να τα διαθέσουμε στα παιδιά. Έτσι λοιπόν ο Σύλλογος Φίλων Παιδόπολης με πρόεδρο τον κύριο Παναγιώτη Αγαπητό οργάνωσε λοιπόν και σήμερα αυτό το μπαζάρ. Τα δημιουργήματα είναι, τα έχουν φτιάξει τα παιδιά με το προσωπικό και του συλλόγου και το προσωπικό του δικού μας, του παραρτήματος. Και τα χρήματα λοιπόν θα διατεθούν στα παιδιά μας όπως κάθε Πάσχα. Τους ευχαριστούμε πολύ που είναι κοντά μας όχι μόνο σήμερα σε αυτές τις δράσεις, αλλά γενικότερα είναι κοντά στα παιδιά και βοηθώντας τα παιδιά είτε υλικά, είτε ηθικά, είτε πάνω σε κάθε περίπτωση με την καρδιά τους. Την ελευθερία που έγινε αυτές τις μέρες με σκοπό όχι μόνο να συγκεντρωθούν χρήματα για τα παιδιά, γιατί αυτά τα χρήματα είναι ένα χαρτζιλίκι για τα παιδιά, για να όμως να υπάρξει εξωστρέφεια και για να γίνουν γνωστά τα ιδρύματά μας και οι ανάγκες των παιδιών. Ότι υπάρχουν αυτά τα παιδιά, είτε με αναπηρία, είτε προερχόμενα από κατάλληλο οικογενειακό περιβάλλον, τα οποία έχουν ανάγκη όχι τόσο υλικής βοήθειας, όσο αγάπης και ηθικής συμπαράστασης. Θα διοργανώσουμε το δεύτερο τουρνά μπάσκετ με αναπηρία το Μάιο, από ομάδες από όλη την Ανατολική Μακεδονία και Θράκη. Θα ανεβάσουμε θεατρική παράσταση, χορευτική παράσταση ατόμων με αναπηρία. Θα κάνουμε αρθοκομικές εκθέσεις και στη Δράμα και στην Καβάλα. Γενικότερα έχουμε πολλές δράσεις που σκοπό έχουν και τα παιδιά να ψυχαγωγηθούν, αλλά και να ευαισθητοποιήσουμε την κοινή γνώμη. Δημιουργίες οι οποίες έχουν γίνει από φίλους Παιδόπολης, Καβάλας, από μέλη του συλλόγου μας και από παιδιά σε ένα πλαίσιο εργοθεραπείας και εκμάθησης, εκπαίδευσης των παιδιών. Μιας μοναδικής δημιουργίας βέβαια, οι οποίες είναι προσιτές στην τιμή, που στόχο έχουν να προσφερθούν στους καβαλιώτες και σε κάθε άλλον βέβαια που περνάει από εδώ, τον πεζόδρομο της Μεγάλου Αλεξάνδρου, για να μπορέσουν με την κίνησή τους αυτή, προτιμώντας δηλαδή τις δημιουργίες των παιδιών, να προσφέρουμε καλύτερες αναστάσεις μεσημέρες στα παιδιά. Την ίδια γειτονιά επέλεξαν και οι κυρίες του Συλλόγου Πνοή για το Παιδί και την Οικογένεια, οι οποίες έστησαν το δικό τους μπαζάρ με λαμπάδες, διακοσμητικά για το σπίτι, πασχαλινές παραδοσιακές λιχουδιές και κεντήματα. Εδώ, όπως κάθε γιορτές, κάθε φορά τις γιορτές, έχουμε το παζάρι με είδη δώρων, χρηστικά αντικείμενα και διάφορα άλλα, για να συγκεντρώσουμε χρήματα για τα τρόφιμα τα οποία χρειαζόμαστε για την ενίσχυση των οικογενειών. Να πούμε ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κόσμο που μας στηρίζει και που πάντα έρχεται και δόξα τω Θεώ αρκετά καλά πήγαμε. Μας βοήθησε η μέση. Λοιπόν, οι δημιουργίες όλες είναι χειροποίητες γιατί έχουμε φτιάξει ένα εργαστήριο στην Πνοή δύο φορές την εβδομάδα. Τη μία μέρα όλα τα διακοσμητικά, τη δεύτερη μέρα όλα τα ραπτικά. Για να έχουμε πράγματα, ας πούμε, να πουλήσουμε και να συγκεντρώνουμε χρήματα. Όλα φυσικά είναι από εθελόντριες, φτιαγμένα, με υλικά τα οποία μας προσφέρει ο κόσμος, με ελάχιστο κόστος παραγωγής, γιατί τα περισσότερα είναι προσφορά. Και εντάξει, δόξα τω Θεώ, αρκετά καλά πήγαμε. Να ευχηθούμε στον κόσμο καλή Ανάσταση, να είναι όλοι καλά και πάντα να μας στηρίζουν. Τουρνουά ποδοσφαιρικών αγώνων με συμμετοχές σχολείων και άλλων αθλητικών οργανώσεων του νομού Δράμας θα διοργανώσουν από κοινού οι τοπικοί φορείς και η μη κυβερνητική οργάνωση στο Χαμόγελο του Παιδιού το προσεχές διάστημα. Σκοπός της διοργάνωσης είναι η ενίσχυση του Ταμείου του Χαμόγελου του Παιδιού που εξυπηρετεί εδώ και αρκετά χρόνια παιδιά που έχουν προβλήματα υγείας και διαβίωσης. Στον κόσμο του χαμόγελου, η υγεία, η άμεση επέμβαση και η διαβίωση δεν είναι παιχνίδι, είναι δράση. Μια δράση λοιπόν για την ενίσχυση του Ταμείου προς όφελος χιλιάδων παιδιών. Το Χαμόγελο του Παιδιού επρόκειτο να διοργανώσει το προσεχές διάστημα και πιθανότατα στις αρχές του Ιούνιου αγώνες ποδοσφαίρου, όπου θα λάβουν μέρος σχολεία και αθλητικές οργανώσεις. Τοπικοί φορείς του νομού Δράμας θα φροντίσουν η διοργάνωση να γίνει με το χαμηλότερο δυνατό κόστος και να βασιστεί στον εθελοντισμό των τοπικών φορέων. Η τιμή παρακολούθησης των αγώνων θα είναι συμβολική. Τέλος, αξίζει να αναφερθεί πως το έτος 2014 ωφελήθηκαν από παρόμοιες δράσεις περίπου 83.000 παιδιά σε ολόκληρη την Ελλάδα. Είναι συνέχεια μιας πολύ καλής επικοινωνίας που είχε γίνει πριν από κάποιες μέρες με όλους τους φορείς εδώ της πόλης, ώστε να γίνει τους επόμενους μήνες ένα μεγάλο ποδοσφαιρικό τουρνά από μαθητές, από δημοτικά σχολεία και από ακαδημίες όλου του νομού. Ένα τουρνά το οποίο δεν θα είναι καθαρά μόνο τουρνά, αλλά ίσως ένα διήμερο γιορτής για τα παιδιά, που από ό,τι φαίνεται και μιλάμε τώρα με αυτούς, με όλους τους φορείς της πόλης, με την περιφέρεια, με το Δήμο με τους φορείς εδώ του νομού, είναι πολύ εντυπωσιακό αυτό που διαπιστώνουμε, τη σύμπνοια και τη θετική ανταπόκριση όλων. Το Χαμόγελο του Παιδιού
κινείται πανελλαδικά σε κάθε γωνιά της Ελλάδας με σοβαρά προβλήματα. Να σας πω ότι το 2014 στηρίξαμε με τις δράσεις μας Πανελλήνια 83.000 παιδιά, ένας αριθμός που φαντάζει πάρα πολύ μεγάλος, με 14 σπίτια φιλοξενίας που έχουμε, με τις ημερήσεις εσοντίδες σε διάφορες πόλεις, με την συμβουλευτική μας, με τα θέματα υγείας, με τη διαβίωση, σε μια κοινωνία που βάλεται καθημερινά όλα αυτά τα χρόνια, που δεν ξέρουμε το μέλλον αύριο πώς θα είναι, που το χαμόγελο του παιδιού βασίζεται στις απλές δωρές των απλών ανθρώπων. Δεν έχουμε μεγάλα ονόματα, δεν έχουμε μεγάλους χορηγούς. Ο απλός ο κόσμος είναι η δύναμή μας και έτσι πιστεύουμε και θέλουμε να είναι. Διαπιστώσαμε λοιπόν εδώ σήμερα στη Δράμα ότι δίπλα μας έχουμε ανθρώπους οι οποίοι πραγματικά θέλουν να προσφέρουν στα παιδιά, γιατί η Δράμα τα τελευταία χρόνια είναι δίπλα στο χαμόγελο του παιδιού, γιατί έχουμε έρθει αρκετές φορές εδώ και θέλουμε να συνεχίσουμε. Συζητάμε ακόμα για κάποια θέματα που ενδεχομένως στην πορεία πρέπει να κάνουμε, για κάποιες ημερίδες, για την παρουσία του Ιπποκράτη, ένα μεγάλο κινητό πολυιατρείο που έχουμε, ώστε να μπορέσουμε να, σε όλα τα παιδιά του νομού να κάνουμε πολυπιακές εξετάσεις. Είναι και ένα σωρό άλλα πράγματα που σιγά σιγά θα τα βάλουμε στο τραπέζι. Αυτά λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σε ό,τι έχει να κάνει με την σημερινή σύσκεψη που πραγματοποιήθηκε στο γραφείο του Αντιπεριφερειάρχη Δράμας με το χαμόγελο του παιδιού. Να αλλάξουμε όμως κλίμα και θέμα. Να καλησπερίσω στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής μας γραμμής τον κύριο Νότι Μαριά, που είναι ανεξάρτητος ευρωβουλευτής, αντιπρόεδρος των Ευρωπαίων Αντιφεντεραλιστών και επικεφαλής του πολιτικού κινήματος Αντιμνημονιακοί Πολίτες και καθηγητής. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς, στους φίλους στη Δράμα και στην ευρύτερη περιοχή. Θα βρεθείτε στην περιοχή της Βόρειας Ελλάδος, στην Καβάλα, τη Δράμα και στις Σέρες, την Μεγάλη Τρίτη αύριο και μεθαύριο, Μεγάλη Τετάρτη, με αφορμή το θέμα των πλημμυρισμένων εκτάσεων, να δείτε κι εσείς από κοντά ουσιαστικά το τι ακριβώς συνέβη, κύριε Μαριά. Κοιτάξτε, πρέπει να υπάρξει μια πλήρη συμπαράσταση και ηθική και βεβαίως όσο μπορούμε να διασφαλίσουμε και κονδύλια της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη στήριξη των πλημμυροβαθών στην περιοχή. Διότι πραγματικά υπάρχει μια πλήρης καταστροφή. Ναι. Γνωρίζετε ότι έχω κάνει δύο ερωτήσεις, μία για τα τενάγη των Φιλίππων και μία για την περιοχή των Σερών. Στα τενάγη είναι τεράστιες οι εκτάσεις οι οποίες έχουν πλημμυρίσει. Ζήτησα με την παρέμβασή μου την πλήρη αποζημίωση των παραγωγών οι οποίοι έχουν καταστροφεί και να υπάρξουν και αντιπλημμυρικά έργα για την περιοχή, διότι εντάξει το θέμα δεν είναι μόνο φετινό και παλαιότερα υπήρχαν προβλήματα, αλλά όχι τόσο σοβαρά. Ανεβαίνω λοιπόν στη Βόρεια Ελλάδα, ξεκινάω από την Καβάλα, θα επισκεφτώ τα Τενάγη, εν συνεχεία τη Δράμα και μετά θα πάω στις Σέρες, όπου και εκεί πραγματικά η καταστροφή είναι τεράστια. Είναι τεράστια από τη μία πλευρά και από την άλλη δεν ξέρω εάν μπορούν να ενταχθούν αυτές οι περιοχές μετά, όπως έγινε και στην περιοχή του νομού Εύρου, μετά από σχετική ενέργεια της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, εκεί ξεπέρασαν οι ζημιές το 1% του ΑΕΠ, στοιχειοτελήθηκε σχετικός φάκελος και εστάλει προς το Υπουργείο Οικονομικών έτσι ώστε να υπάρξουν αποζημιώσεις από το Ταμείο Αλληλεγγύης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Κάτι ανάλογο. Αυτή είναι η πρόταση που έκανα, ναι, και είχα βγει και για τον Εύρο τηλεφωνικά και είχα ζητήσει να συγκροτηθεί ο φάκελος. Διότι προσέξτε, ο φάκελος πρέπει να γίνει εντός 12 εβδομάδων από την ημέρα της καταστροφής. Στον Εύρο έχει γίνει αυτό. Ναι, το θέμα όμως είναι ότι πρέπει να γίνει και στα Τενάγη, αλλά και στην περιοχή των Σερών. Ήδη είχα βγει και τηλεφωνικά και είχα ζητήσει την παρέμβαση του Υπουργείου και της τοπικής αυτοδιοίκησης. Εδώ και 15 μέρες είχα επισημάνει τον κίνδυνο να περάσουν οι 12 εβδομάδες και περισσότερο ανεβαίνω και γι' αυτό για να υπάρξει μια εγρήγορση. Ζητούμε να γίνουν και τα αντιπλημμυρικά έργα, διότι αν γίνουν σοβαρές παρεμβάσεις στην περιοχή στα Τενάγη των Φιλίππων, καταλαβαίνετε ότι είναι μεγάλο έργο, δεν είναι κάτι απλό. Να φτιάξουμε αντιπλημμυρικά τα οποία να κρατήσουν λόγω της ιδιομορφίας που υπάρχει στην περιοχή. Και φυσικά να μπουν μέσα και οι αποζημιώσεις των ίδιων των αγροτών. Έλαβα και αντίστοιχη απάντηση εγώ ως ευρωβουλευτής για την περιοχή της Υπήρου που είχε καταστραφεί, ναι, ναι, πάλι από πλημμύρες. Αναμένω τώρα σε λίγες μέρες την απάντηση και για τα Τενάγη και για τις Σέρες. Επομένως πρέπει να έχουμε μια προετοιμασία, να σχηματιστεί ο φάκελος, να περάσει το κρίσιμο όριο της περιοχής. Νομίζω στην περιοχή Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης πρέπει να περάσει τα 123 εκατομμύρια ευρώ η ζημιά για να μπορέσει να μπει μέσα
στο πρόγραμμα, αλλά μία πρόταση θα ήταν να συμπεριληφθεί συνολικά η περιφέρεια και επομένως επειδή και ο Εύρος και τα Τενάγη είναι στην ίδια περιφέρεια, θα μπορούσε να ενσωματωθεί στο φάκελο συνολικά η ζημιά στον Εύρο και στα Τενάγη και σε άλλες περιοχές της περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Τράκης και να περάσει το όριο των 123 εκατομμυρίων ευρώ. Κάτι ανάλογο όμως δεν μπορεί να συμβεί στην περιοχή του νομού Σερών. Μιλάμε για εντελώς διαφορετική περιφέρεια. Ναι. Εκεί κοιτάξτε, με βάση μια εκτίμηση που άκουσα από το τεχνικό επιμελητήριο, ήδη πρώτες παρεμβάσεις και ζημιές που υπάρχουν ανεβαίνουν κοντά στα 36 εκατομμύρια ευρώ. Εάν όμως κάνουμε παρεμβάσεις σημαντικές για το Στριμώνα και ευρύτερα για τα αντιπλημμυρικά, θα μπορούσε να το δει το θέμα αυτό και η περιφέρεια της Κεντρικής Μακεδονίας για να έχει μια παρέμβαση. Εγώ σαν Ευρωβουλευτής αυτό μπορώ να κάνω, να θέσω το θέμα στην Ευρωβουλή, να πιεστεί η Κομισιόν και να έχει μια εγρήγορση για το ζήτημα και από εκεί και πέρα το μπαλάκι πηγαίνει με την καλή έννοια του όρου στις ελληνικές αρχές, στην τοπική περιφερειακή κυρίως αυτοδιοίκηση, να μπορέσει να κάνει τις κατάλληλες ενέργειες, να συγκροτηθεί ο φάκελος. Και να παίξουμε όλοι μαζί, Εθνική Ελλάδος, να μπορέσουμε να στηρίξουμε την περιοχή μας. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Κύριε Μαριά, σας ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ, θα τα πούμε αύριο και μεθαύριο. Πρώτο Θεός να είμαστε γεροί, ναι, θα μιλήσουμε φυσικά και αύριο κατά τη διάρκεια της επίσκεψής σας στην Βόρεια Ελλάδα. Να συνεχίσουμε κυρίες και κύριοι το δελτίο μας, να μείνουμε όμως στο ίδιο θέμα, να δούμε πώς είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στον ποταμό Ευρώ αλλά και στον Εύρο, μετά από σχετικές δηλώσεις του Περιφερειάρχη Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης, Γιώργου Παυλίδη. Στον Εύρο είναι πλημμυρισμένες πάνω από 200.000 στρέμματα, αλλά δεν είναι αυτό. Κινδυνεύουν οικισμοί. Είναι σπασμένα τα αναχώματα σε 97 σημεία. Είναι δυσανάλογα μεγάλα τα μεγέθη. Εδώ δεν κινδυνεύουν οικισμοί. Έχουμε τα χωράφια, το έχουμε υπόψη και νομίζω ότι μπαίνουμε και σε μια διαδικασία να κάνουμε το καλύτερο. Από σήμερα ξεκίνησαν οι ηλεκτρονικές αιτήσεις για τις θέσεις εργασίας στα πεντάμινα προγράμματα των Δήμων. Οι άνεργοι θα επιλεχθούν και θα καταταχθούν με βάση τα αντικειμενικά κριτήρια κατάταξης που έχουν ήδη οριστεί. Ξεκίνησαν σήμερα στις 10 το πρωί οι ηλεκτρονικές αιτήσεις για 32.433 θέσεις εργασίας σε δήμους της χώρας μέσω του προγράμματος κοινοφελούς εργασίας του ΟΑΕΔ. Οι αιτήσεις γίνονται ηλεκτρονικά στο site του ΟΑΕΔ. Συγκεκριμένα, το πρόγραμμα που υλοποιείται από το Υπουργείο Εργασίας και τον ΟΑΕΔ απευθύνεται σε ανέργους άνω των 18 ετών και ξεκίνησε σήμερα στις 10 το πρωί Μεγάλη Δευτέρα, ενώ λήγει στις 12 μετά μεσημβρία στη Δευτέρα 27 Απριλίου. Όσοι επιλεγούν θα απασχοληθούν με συμβάσεις 5 μηνών και αμοιβές 17,27 ευρώ ημερησίως και 431,75 ευρώ μηνιαίως αν είναι κάτω των 25 ετών, ενώ για όσους είναι ηλικίας άνω των 25 ετών οι αμοιβές θα είναι 19,81 ευρώ ημερησίως και 495,25 ευρώ μηνιαίως. Η υποβολή των αιτήσεων γίνεται αποκλειστικά μέσω του διαδικτύου στον ιστότοπο του ΟΑΕΔ χρησιμοποιώντας το σχετικό πεδίο καταχώρησης ηλεκτρονικών αιτήσεων. Δικαίωμα υποβολής ηλεκτρονικών αιτήσεων διαδικτυακά στα προγράμματα κοινοφελούς χαρακτήρα έχουν μόνο οι εγγεγραμμένοι άνεργοι στα Μητρώα Ανέργων του ΟΑΕΔ. Χορός, σκέφη και rock and roll στο κέντρο της Καβάλας από σχολή χορού, ένα ξαφνικό χορευτικό event με έναν πρωτότυπο επίλογο, μία πρόταση γάμου έκπληξη. Ένα πρωτότυπο χορευτικό event έλαβε χώρα ξαφνικά στο κέντρο της Καβάλας. Χορευτές της σχολής χορού Step-Up εμφανίστηκαν κυριολεκτικά από το πουθενά και χόρεψαν σε ρυθμούς rock and roll στον πεζόδρομο της Μεγάλου Αλεξάνδρου. Ανάλογη ενδυμασία και σφημεράκι και αγάπη για το χορό. Πλήθος κόσμου έσπευσε να τους παρακολουθήσει και φάνηκε να ενθουσιάζεται με το ξαφνικό πάρτι που στήθηκε στον πεζόδρομο. Αποκορύφωμα του event, η πρόταση γάμου έκπληξη στη Λεμονιά από τον αγαπημένο της. Υπάρχουν ακόμα ρομαντικές και αυθόρμητες ψυχές. Να ζήσετε παιδιά και η ζωή σας να είναι σαν ένα πάρτι rock and roll γεμάτη χορό, μουσική και κέφι. Καλούς απογόνους.
Και με την πρόγνωση του αυριανού καιρού, η ενημέρωσή σας από την Αλφα Τηλεόραση ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.